Την έναρξη του μεγαλόπνοου έργου της δημιουργίας ανοιχτού κέντρου εμπορίου στα Χανιά σηματοδοτούν οι εργασίες της οδούς Καραϊσκάκη και Κρυάρη. Σε πρώτη φάση προβλέπεται αναβάθμιση των δικτύων ίδρυυσης και αποχέτευσης και υπογειοποίηση του δικτύου ηλεκτροδότησης. Το έργο ουσιαστικά όταν τελειώσει το ανατολικό τμήμα της πλατείας θα επεκταθεί στο δυτικό τμήμα της πλατείας και θα αφήσουμε τελευταία την πλατεία 1866 προκειμένου να μην δημιουργήσουμε προβλήματα στην κυκλοφορία των οχημάτων. Αν λάβουμε υπόψη ότι ήδη εκτελούμε στο κάτω μέρος και την ανάπλαση της Χατζημιχάλη Γιάνναρη. Οι εργασίες για το ανοιχτό κέντρο εμπορίου εκτείνονται σε μια μεγάλη περιοχή στον πυρήνα του εμπορικού κέντρου των Χανίων, που θα αναπλαστεί με προτεραιότητα στον κοινόχρηστο χώρο, ώστε να είναι προσβάσιμη σε πεζούς και ποδηλάτες και παράλληλα θελκτική για τους επιχειρηματίες. Χρειάζεται και κατανόηση και από το κοινό. Όχι να λένε τώρα τα κατηγορίτσια ότι πώς θα περάσουμε. Σεβαστούν τα έργα που γίνονται, που είναι σπάνια, ειδικά στα Χανιά. Για τον περιορισμό των οχλήσεων, δεδομένου ότι μεγάλο τμήμα του κέντρου θα θυμίζει εργοτάξιο, οι παρεμβάσεις θα γίνονται τμηματικά. Οι δρόμοι στους οποίους ολοκληρώνεται η πλακόστρωση θα δίνονται αμέσως σε κυκλοφορία. Έχει γίνει ήδη η ιεράρχηση προκειμένου να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα στους πολίτες και στα καταστήματα. Ήδη δουλεύουμε στο ασφαλτικό, δηλαδή έχουμε κλείσει, θα κλείνουμε τμήματα των δρόμων προκειμένου να ολοκληρώνουμε τα δίχτυα και να ξαναδίνουμε τον δρόμο στην κυκλοφορία. Οι εργασίες αφορούν στην υπογειοποίηση όλων των δικτύων και στη ριζική αναβάθμιση του αποχετευτικού και υδρευτικού δικτύου της ΔΕΙΑΧ. Η διαμόρφωση της πλατείας και των οδών Κορονέου, Κορκίδη, Κρυάρη, Κόρακα και τμήματων της Καραϊσκάκη και της Μιλονογιάννη θα γίνει με ενιαίο ισόπεδο πλακόστρωτο δάπεδο μεταξύ των πεζοδρομίων και των δρόμων, οι οποίοι μετατρέπονται σε οδούς ήπιας κυκλοφορίας με ανώτατο όριο τα 20 χιλιόμετρα την ώρα. Πιστεύω ότι ήταν καιρός να γίνει αυτό το πράγμα. Εδώ και όσο δηλαδή 26 χρόνων είμαι, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, ήταν λίγο η περιοχή υποβαθμισμένη. Ενώ σε άλλες φωτογραφίες που είχα δει από το παρελθόν δεν είχαν καμία σχέση, ήταν τελείως διαφορετική εικόνα. Οπότε πιστεύω ότι είναι ό,τι καλύτερο για τον νομό αυτή τη στιγμή και για την πόλη μας και προφανώς και για τον τουρισμό. Οι πρώτες τομές στο οδόστρωμα αποκάλυψαν και πάλι ευρήματα της αρχαίας Κηδονίας, που πάντως δεν επηρεάζουν την πορεία του έργου. Αναμενόμενα, αλλά είναι σε βάθος που δεν μας δημιουργούν πρόβλημα. Η μεγάλη παρέμβαση υπόσχεται να διαμορφώσει μια διαφορετική φιλοσοφία στην πλατεία 1866. Ταυτόχρονα έρχεται να δώσει νέο αέρα στις περιμετρικές οδούς. Θα βλέπει ουσιαστικά μια πεζοδρομημένη πλήρως περιοχή, προσβάσιμη προς όλους. Δεν θα βλέπει αυτοκίνητα παρά μόνο σε ελάχιστες θέσεις και εκεί που προβλέπετε θα δείτε μια περιοχή όπως ουσιαστικά βλέπετε στην παλιά πόλη. Στόχος της Δημοτικής Αρχής είναι η ανάπλαση των 6 δρόμων γύρω από την πλατεία 1866 να έχει ολοκληρωθεί πριν από το καλοκαίρι.